Χωσέ Αρμάντο, έλα κοντά μου σε παρακαλώ. Με έχεις αφήσει έγκυο και με παράτησες. Έλα κούλα, τι θα ήθελες? Χωσέ Αρμάντο, εσένα θέλω, το παιδί μας, θέλω να μεγαλώσει. Να το πονάς. Οφείλεις να κάτσεις δίπλα μας στο παιδί. Δηλαδή, κατάλαβε το. Μα τι μου λες τώρα? Και τι θα κάνω την Καρμέλα? Άμα μας δει εδώ, ξέρεις τι έχει να γίνει. Εσύ μια πληδούλα είσαι. Και θα αφήσω εγώ την Καρμέλα, την κομμενάρα. Τώρα έχει πάει για μπάνιο. Αλλά θα πρέπει να έρθει. Τι είναι αυτά τα πράγματα που κάνεις εκεί? Βλέπει και η Κορίνα. Δεν φτάνει που την άφησες έγκυο. Έρχεσαι κιόλας. Δεν το πιστεύω. Είσαι ανίδεος. Ανάξιος. Δεν μπορείς να λάβεις τις υποχρεώσεις σου. Λουτσία! Λουτσία! Ετοίμασε γρήγορα το δρόμο! Τώρα! Μάλιστα κυρία, τώρα κυρία. Καρμέλα, εγώ είμαι η Κορίνα. Καρμέλα, μήπως έπρεπε να φύγω καλύτερα? Όχι, μπορείς να μείνεις αν το θέλεις, αλλά βλέπεις έχουμε ένα πρόβλημα. Αν είναι φεύγω γιατί δεν μπορώ. Περιμένετε να σας συναντέψω. Καρμέλα, αυτό το παιδί είναι του άντρα σου. Το ξέρω. Με θεωρούσες παρθένα, με έχεις μέσα στο σπίτι σου. Όμως αυτός ο αλήτης μας ξεγιάλασε και τις δύο. Δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Το δικό μας το παιδί πώς θα μεγαλώσει. Κορίτσια, μη μαλώνετε. Θα τα λύσουμε όλα. Όλα θα λυθούν. Μην έχετε πρόβλημα. Όχι. Χουανίτα! Χουανίτα! Εγώ ήμουν αυτή που σε στήριζε, εγώ! Και εσύ έκανες σαν κακά στην οικογένειά μου! Μπράβο! Δεν ξέρω πώς θα σας το ανταποδώσω, κυρία μου. Δεν ξέρω, ειλικρινά. Απλώς δεχτείτε με στο σπίτι σας. Δεχτείτε το. Δεχτείτε το δηλαδή. Είναι το παιδί. Δηλαδή, σας το ζητάω με πολύ λύπη. Δεχτείτε με. Να με δεχτείτε. Μα τι μου ζητάς τώρα, κοπέλα μου? Τι μου ζητάς? Δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό θα υποβαθμίσει εμένα και την οικογένειά μου? Δεν το καταλαβαίνεις? Δεν έχεις αξίες. Δεν έχεις. Δηλαδή απίστευτο. Δεν το περίμενα από σένα. Τόσα χρόνια δίπλα μου δεν έχεις μάθει τίποτα. Μα λυπηθείτε με, κυρία. Λυπηθείτε με. Ούτε εγώ το ήθελα. Ούτε εγώ το ήθελα. Δηλαδή, σας φιλώ το χέρι για να καταλάβετε. Σας το φιλώ. Κορίτσια, επειδή πολύ το κουράσαμε το θέμα, πάω να πεθάνω. Γεια σας. Μη! Όχι, όχι! Τι πας να κάνεις? Γεια! Όχι, κύριε, και εγώ είμαι ερωτευμένη, όχι! Μη! Κύριε, έρχομαι να σας βρω! Κύριε! Περιμένετε! Μη! Απίστευτο αυτό που μας συνέβη. Τελικά, Καρμέλα, μήπως πρέπει να μείνουμε μαζί? Οι άλλοι χαροπαλεύουν. Πέθαναν. Μαζί θα μείνουμε. Πάμε να πάρουμε και την Κορίνα και να φύγουμε για το βουνό. Κορίνα, σήκω. Φίλες, τι πάθατε τελικά? Τελείωσε.
Μείναμε χωρίς άντρα. Αυτή γεννάει τώρα, γεννάει. Πρέπει να την πάμε κάπου. Καρμέλα, κάνε κάτι, γεννάει. Καρμέλα, Καρμέλα. Κορίνα, Κορίνα, δεν ξέρω τι να κάνω. Τρέχτε, φεύγουμε. Πηγαίνετε στο νοσοκομείο αμέσως. Πάμε. Γεια. Ήταν η Καρμέλα. Η Χουανίτα. Η Κορίνα. Και η Λουτσία. Χωσέ Αρμάντο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας βοηθήσατε να το γυρίσουμε, παιδιά. Ήσασταν πολύ καλοί ηθοποιοί. Γεια σας, λοιπόν. Ελπίζουμε να σας άρεσε η παραγωγή και ελπίζουμε να απολαύσετε την τηλεταινία Χουανίτα η Αντροχωρίστρα.